Στη βόρεια πλευρά του βουνού Δείκτη, πάνω από το χωριό Ψυχρό, στο οροπέδιο του Λασιθίου, βρίσκουμε το επιβλητικό δικταίο Άνδρο. Βρίσκεται σε υψόμετρο 1020 μέτρα και έχει έκταση 2.200 τετραγωνικά μέτρα. Ανήκει στα οργανωμένα επισκέψιμα σπήλαια και η τουριστική διαδρομή είναι περί τα 250 μέτρα. Ο σταλακτητικός και σταλαγμητικός του διάκοσμος είναι αφάνταστα πλούσιος και σε συνδυασμό με τη μικρή του λιμνούλα χαρίζουν ένα αξέχαστο θέαμα στον επισκέπτη του. Το δικταίο Άνδρο θεωρείται ένα από τα σημαντικότερα σπήλαια και είναι διεθνώς γνωστό χάρη στο τεράστιο μυθολογικό μα και αρχαιολογικό ενδιαφέρον που συγκεντρώνει. Η χρήση των σπηλαίων ως λατρευτικών χώρων κατά την αρχαιότητα ήταν κάτι άκρως σύνηθες και οι έρευνες και τα ευρήματα δείχνουν πως για μια εκτεταμένη χρονική περίοδο το δικταίο Άνδρο αποτελούσε έναν από τους πιο σημαντικότερους λατρευτικούς χώρους της Κρήτης. Στο σπήλαιο αυτό κατέφθαναν προσκυνητές όχι μόνο από τα κοντινά μέρη και αυτό δείχνει το πόσο σημαντικό μέρος θεωρούνταν. Για ποιο όμως λόγο γινόταν αυτό? Γιατί ο θρύλος θέλει εδώ να γεννιέται ο πατέρας των θεών Δίας. Η Ρέα, στην προσπάθειά της να σώσει το παιδί της από το μένος του Κρόνου, ο οποίος φοβόταν την προφητεία πως ένα από τα παιδιά του θα τον σκοτώσει και θα του πάρει την εξουσία, εξανάγκασε τη σύζυγό του Ρέα, μόλις εκείνη γεννούσε, να του παραδίδει το παιδί και εκείνος χωρίς δισταγμό το κατάπινε για να εξαλείψει τον κίνδυνο του εκθρονισμού του. Ώσπου, όταν η Ρέα γέννησε το Δία, παρέδωσε μια καμουφλαρισμένη πέτρα στο σύζυγό της. Εκείνος δεν είχε ιδέα πως ο γιος του μεγάλωνε και δυνάμωνε με τη βοήθεια της Αίγας Αμάλθειας και των Κουριτών. Οι μύθοι διχάζουν καθώς το δικταίο Άνδρο αναφέρεται ως το μέρος που η Ρέα γέννησε το μικρό Δία, όμως κάποιες παραδόσεις τον θέλουν να μεγαλώνει κιόλας εκεί, ενώ σύμφωνα με άλλους, μετά τη γέννησή του μεταφέρεται στο ιδέον Άνδρο, όπου οι τοπικοί Κουρίτες καλύπτουν με τις ιαχές και τα τραγούδια στο κλάμα του βρέφους για να μην το ανακαλύψει ο πατέρας του. Σύμφωνα με άλλους μύθους, εδώ στο δικταίο Άνδρο, φέρνει ο Δίας στην Ευρώπη και ερωτοτροπεί μαζί της, αφού την απαγάγει από τη γειτονική Φινίκη. Αναφέρεται ακόμα πως ο περίφημος Μάντης Επιμενίδης κοιμήθηκε για πάρα πολλά χρόνια σε αυτό το σπήλαιο και όταν ξύπνησε ανέφερε πλήθος θεϊκών οραμάτων. Η λατρεία στο σπήλαιο φαίνεται να ξεκινά από την πρωτομινωική περίοδο, περί το 2800 π.Χ., αν και υπάρχει πιθανότητα και παλαιότερης ανθρώπινης παρουσίας. Τα κυριότερα όμως ευρήματα εντοπίζονται κατά την μεσομινωική περίοδο, περί το 1800 π.Χ. Η λατρευτική χρήση του σπηλαίου είναι εξαιρετικά μακρόχρονη και ευρήματα αποδεικνύουν ίχνη επισκεπτών ακόμα και κατά τη ρωμαϊκή εποχή. Το σπήλαιο έχει επιδείξει πλήθος ευρημάτων τα οποία προέκυψαν κατά τις τελευταίες δεκαετίες του προηγούμενου αιώνα από πρόχειρες έρευνες που διεξήχθηκαν από τον αρχαιολόγο Ιωσήφ Χατζηδάκη μαζί με τον Ιταλό Χέλμπερν το 1886, οι οποίοι υποκινήθηκαν από τα ευρήματα που έφεραν στο φως κάποιοι κάτοικοι της περιοχής. Ανάλογες έρευνες έκαναν κατά το 1889 οι Evans και Hogarth. Τα πολυάριθμα ευρήματα είναι μοιρασμένα ανάμεσα στο Μουσείο Ηρακλείου και στο Ashmolean Museum της Οξφόρδης. Αξίζει όμως να αναφέρουμε πως συστηματικές έρευνες δεν έχουν στην ουσία διεξαχθεί ακόμα και σήμερα. Η μοναδική ομορφιά αυτού του σπηλαίου, σε συνδυασμό με το γοητευτικό πέπλο των μύθων που το καλύπτουν, κάνουν τον επισκέπτη να μαγεύεται όταν το επισκέπτεται. Και πώς άλλωστε να μην σε συνεπάρει. Αν αφαιθείς στο μεγαλείο του, πιάνεις τον εαυτό σου σχεδόν να ακούει ένα μακρινό μορουδιακό κλάμα.